Και έχουμε τη χαρά σήμερα στο στούντιο του RadioNet να φιλοξενούμε τον πρόεδρο της κοινότητας Αργυροχωρίου, τον κύριο Σπύρο Στεριόπουλο. Σας καλωσορίζω, κύριε Στεριόπουλε. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα. Τα λέμε βέβαια εν μέσω μιας τεράστιας αγωνίας, να πω, για την Ελλάδα, αλλά η ζωή συνεχίζεται και εμείς οι Έλληνες το ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι και στα δύσκολα και στην αγωνία και στην πίεση ξέρουμε να στεκόμαστε στα πόδια μας και αποζητούμε λίγο πολιτισμό, λίγη χαρά, ένα χαμόγελο έστω. Με αφορμή λοιπόν τις εκδηλώσεις που διοργανώνει το Αργυροχώρι και φέτος, αν θυμάμαι καλά, είναι η τρίτη ή τέταρτη χρονιά. Η τρίτη χρονιά που γίνονται οι εκδηλώσεις, οι γιορτές Πρωτανοδάσεως όπως τις λέμε, αρχίζοντας από το Σάββατο. Οι γιορτές διοργανώνονται από την Κίνηση Γυναικών Αργυροχωρίου και από την τοπική κοινότητα Αργυροχωρίου και τελούν υπό την αιγίδα του Δήμου Λαμίας. Αρχίζοντας λοιπόν από το Σάββατο στις 11 Ιουλίου, η Κίνηση Γυναικών Αργυροχωρίου σας καλεί στη γιορτή παραδοσιακής Πογομπλιάτικης πίτας, όπου παραδοσιακές πίτες θα περάσουν από κοντά σας και η επιλογή θα είναι δικιά σας. Επίσης, τι εστί Πογομπλιάτικη πίτα δεν μας είπατε? Η Πογομπλιάτικη πίτα είναι μια πίτα ιδιαίτερη, έχει κάποιο μυστικό εντός εισαγωγικών. Κάποιοι λένε ότι είναι το νερό από μια τοπική πηγή που λέγεται Ντολασίδες. Εγώ τη βάζω στην τέχνη που έχουν οι γυναίκες του χωριού να φτιάχνουν πίτες, τη φαντασία και το μεράκι τους. Να φανταστείτε ότι βάλανε μέχρι και εμένα να μάθω να κάνω πίτα. Κάποια στιγμή έπρεπε να μάθεις. Λοιπόν, το ερχόμενο Σάββατο λοιπόν, ναι, η γιορτή της πίτας, μια γιορτή που έχει γίνει διάσημη και αγαπητή όχι μόνο στην περιοχή του χωριού αλλά και από τη Λαμία, φίλοι του χωριού από την Αθήνα, γιατί τα νέα διαδίδονται πλέον μέσω διαδικτύου πάρα πολύ εύκολα. Σε ελπίσουμε ότι θα το επιτρέψουν και οι συνθήκες και θα σειρέψει πάλι κόσμο στο ωραίο κοντινό με τη Λαμία Αργυροχώρι για να απολαύσει έτσι αυτές τις ωραίες παραδοσιακές βραδιές, γιατί είμαστε Ευρωπαίοι μεν, αλλά τις παραδόσεις μας τις θέλουμε, τις αγαπάμε και οφείλουμε να τις διατηρήσουμε. Να τονίσω ότι η βραδιά εκείνη θα χορέψει το χορευτικό συγκρότημα του Μήλο Πίγασος, καθώς και το μικρό χορευτικό συγκρότημα της Κίνησης Γυναικών. Θέλω να προχωρήσω την επόμενη Παρασκευή, 17 Ιουλίου, που έχουμε κινηματογράφο θερινό. Θα προβληθεί η ταινία πρώτη φορά Νονός της Όλγας Μαλέα, κάτω από τα πλατάνια, σε συνοδεία αναψυκτικών, μπύρας, σουφλάκι, έτσι να είναι μια βραδιά ευχάριστη. Βέβαια πολλοί θα μου πούνε ότι την έχουμε δει την ταινία πολλές φορές. Δεν είναι η ουσία αυτή, η ουσία είναι η δροσιά και η καλή παρέα. Η καλή παρέα. Προχωράμε την Παρασκευή 24 Ιουλίου. Έχουμε μια θεατρική βραδιά. Θα παιχτεί το έργο η κομμωδία του Πρετεντέρη Γιαλαμά σε σκηνοθεσία διασκευή του Κώστα Μέρα. Από το Θέσμα, από το θεατρικό εργαστήρι Σπιχιάδος Μακρακόμες, ο Τζαναπέτης. Το θέατρο θα παιχτεί από 12 περίπου ηθοποιούς και πιστεύω ότι και αυτό, όπως και πέρσι που τους είχαμε φιλοξενήσει, θα είναι μια πολύ καλή βραδιά. Συνεχίζουμε και τον Αύγουστο, 1 έως 8 Αυγούστου γίνεται το δεύτερο τουρνουά μπάσκετ Πρωτανοδάσεως. Ευελπιστούμε φέτος ότι θα φτάσουμε γύρω στις 50 ομάδες να συμμετέχουν στο τουρνουά μπάσκετ. Είναι ανδρών γυναικών, είναι 2 όμιλοι. Από 13, ο πρώτος όμιλος είναι 13 έως 17 ετών και ο δεύτερος όμιλος είναι από 18 πλάς. Είναι ένα οικογενειακό μπάσκετ, όπως το λέω εγώ, και θα λάβουν μέρος από όλες τις τοπικές κοινότητες των δημοτικών ενωτήτων Λαμίας, Ιππάτης και Λιανοπλαδίου. Οι πληροφορίες που μπορούν να πάρουν όσοι θέλουν να συμμετέχουν σε αυτό το τουρνουά μπορούν να μπουν στο διαδίκτυο. Υπάρχει στο Facebook ομάδα Πολιστικός Όμιλος Αργυροχωρίου Παύλα τοπική κοινότητα και υπάρχουν εκεί όλα τα τηλέφωνα. Και τελειώνουμε στις
21 Αυγούστου, που είναι η ρεμπέτικη λαϊκή βραδιά με ζωντανή ορχήστρα, ο Αλεξέας Χρήστος, η Αποστολοπούλου η Μαρία και ο Ράμος και ο Ράμος Θεόδωρος και ο Ράμος Ηλίας. Σας εύχονται ότι θα περάσετε μια βραδιά πολύ δροσολή, δροσερή και πολύ ευχάριστη. Κάτω από τα πλατάνια του Αργυροχωρίου. Έχουμε λοιπόν πολλές και διάφορες εκδηλώσεις, καλύπτουν όλα τα γούστα. Αυτό που θα ήθελα να σας ρωτήσω είναι το εξής. Πριν από ελάχιστα χρόνια, σε ένα μικρό χωριό σαν το Αργυροχώρι, πολιτισμός ήταν αυτό που γνώριζαν, μάλλον αυτό που βίωναν οι άνθρωποι, ήταν το πανηγύρι του χωριού μια φορά το χρόνο. Έχετε καταφέρει να δείξετε στους ανθρώπους του χωριού ότι ο πολιτισμός είναι ένα υπέροχο πράγμα με πολλά στοιχεία ανάμεσά του, όπως ο αθλητισμός, το θέατρο, ο κινηματογράφος. Υπήρχαν άνθρωποι που δεν είχαν δει ποτέ θέατρο. Εδώ θα σου πω ότι το τελευταίο θέατρο που παίχτηκε στο χωριό μας ήταν από τους αντάρτες γύρω στο 47-48. Αυτό τα λέει όλα. Αυτό τα λέει όλα. Πώς αντιμετώπισε ο κόσμος? Στην αρχή ήταν επιφυλακτικός, αγκάλιασαν από την αρχή όλη αυτή την προσπάθεια? Στην αρχή βέβαια ήταν επιφυλακτική. Όταν έφτιαχνα ένα γήπεδο μπάσκετ μέσα σε ένα πλατανοδάσος, εντάξει, ποιος θα θέλει να παίξει μπάσκετ εδώ, ποιος δεν θα, αλλά τελικά το αγκαλιάσανε όλοι, και το μπάσκετ αλλά και όλες τις άλλες εκδηλώσεις. Θέλω να τονίσω ότι από την αρχή που είχα αναλάβει πρόεδρος της τοπικής κοινότητας, γιατί είναι δεύτερη θητεία μου αυτή, είχα μπροστά μου ένα μότο, παρέφρασα μάλλον ένα μότο του Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, μην περιμένεις το Δήμο να κάνει κάτι για σένα, κάνε και εσύ κάτι για το Δήμο. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε ομάδες στην αρχή από άτομα που θέλανε να προσφέρουν στον κόσμο και στην κοινότητα ταυτόχρονα, και φτάσαμε στο σημείο αυτό που είμαστε σήμερα, να προσφέρουμε στον κόσμο, μέσα στη θύελλα αυτή που ζούμε, λίγες ευχάριστες στιγμές και ξεκούρασης. Νομίζω πως αυτό είναι και το αισιόδοξο μήνυμα στην πράξη, και οφείλουμε να μεταδίδουμε τέτοια όμορφα μηνύματα που έχουν γίνει πραγματικότητα. Γιατί λέμε πολλές φορές στη θεωρία ότι όταν είμαστε όλοι μαζί μπορούμε και στις δυσκολίες μπορούμε να τα καταφέρουμε κτλ. Εδώ έχουμε χειροπιαστά παραδείγματα. Το όταν υπάρχει θέληση και με λίγα μπορείς να κάνεις πολλά. Γιατί αναλάβατε, είναι η δεύτερη θητεία και πάλι μέσα στην κρίση βρήκατε την κατάσταση και έχουν γίνει στο Αργυροχώρι πόσα έργα? Έχουμε φτιάξει την παιδική μας χαρά, έχουμε φτιάξει το μπάσκετ, την πεζοδρόμια, υπόγεια δίκτυα άντρευσης, είμαστε οι πρώτοι που βάλαμε Wi-Fi στο χωριό και συνεχίζουμε. Ας ελπίσουμε ότι θα πάνε όλα καλά και με τη βοήθεια του Δήμου θα πάμε ακόμη καλύτερα. Πώς καταφέρατε να συγκεντρώσετε τόσα πιτσιρίκια, τόσους νέους ανθρώπους σε αυτό το χωριό? Συνήθως τα χωριά είναι ηλικιακά μεγάλοι άνθρωποι, αλλά αν ανέβει κάποιος μέχρι το Αργυροχώρι ένα οποιοδήποτε απόγευμα, θα δει τουλάχιστον 40-50 πιτσιρίκια και νεολαίους να παίζουν, να αθλούνται κτλ. Είναι απλό το θέμα, επειδή είμαι και εκπαιδευτικός. Δώσε δραστηριότητες στα παιδιά καθ' όλο το διάστημα αυτό του καλοκαιριού και θα σε ακολουθήσουν. Πριν από μερικά χρόνια, όπως είπες και εσύ στην αρχή, ερχόταν τα μικρά παιδιά στο χωριό και δεν είχαν τι να κάνουν. Τώρα, όταν έχουν ένα δίμηνο γεμάτο από εκδηλώσεις, κάθε βράδυ μπορούν να φάνε ένα σουφλάκι, να βγουν στην πλατεία, να βγουν στο μπάσκετ, να βγουν στην πλατεία. Είναι χαρά για τα παιδιά και αφετέρου για τα παιδιά, και από την άλλη είναι χαρά και για τους γονείς, για τους παππούδες που τα ζουν και τα έχουν κοντά τους.
Πολύ ωραία. Υπενθυμίζουμε λοιπόν ότι οι εκδηλώσεις στο Αργυροχώρι ξεκινούν το Σάββατο με τη βραδιά παραδοσιακής πίτας. Να πούμε και που βρίσκεται το Αργυροχώρι για όσους δεν έχει τύχει να το επισκεφτούν. Μπερδεύονται μερικοί άνθρωποι Αργυροχώρι, Καπνοχώρι και όλα τα εισχώρι. Είναι 20 χιλιόμετρα έξω από τη Λαμία, μετά από τα Λουτρά Ιπάτης. Αν πάρει κάποιος τον δρόμο και πάει προς το Λιανοκλάδι, στρίβοντας προς το Σπερχιό και πηγαίνοντας προς τα Λουτρά Ιπάτης, μετά από 2 χιλιόμετρα θα συναντήσουν το Αργυροχώρι. Όλες οι εκδηλώσεις γίνονται επάνω στον επαρχιακό δρόμο Ιπάτης Λαμίας. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις.